Και θα πάμε ευθύς αμέσως στη συνέντευξη που σας έχω προαναγγείλει. Στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Τάκης Σουκαράς, ο συμπολίτης μας. Είναι αντιπρόεδρος της Ένωσης Κοινωνικής και Αλληλέγγυας Οικονομίας της Περιφέρειας Πελοποννήσου και η συζήτηση έχει να κάνει με την πρόσφατη συνάντηση που είχε ο κύριος Σουκαράς με τον νέο δήμαρχο Σπάρτης, τον κύριο Μιχάλη Βακαλόπουλο. Κύριε Σουκαρά, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Χονδρόπουλε. Λοιπόν, να μας ενημερώσετε τι συζητήσατε και τι είπατε με τον νέο δήμαρχο, με τη νέα Δημοτική Αρχή Σπάρτης και ποια ήταν τα θέματα που συζητήσατε. Ναι, συζητήσαμε κυρίως για θέματα πολιτισμού στον πολύ λίγο χρόνο βέβαια που μας διέθεσε ο κύριος Δήμαρχος. Αρχικά μιλήσαμε για την πρόταση της διεξαγωγής μιας Biennale της Νοτίας Πελοποννήσου στη Σπάρτη με curator, δηλαδή υπεύθυνη, την κυρία Μαρίνα Γκόντα. Η κυρία Μαρίνα Γκόντα είναι μία από τις μεγαλύτερες εικαστικούς στην Ευρώπη. Πρόσφατα διοργάνωσε και την έκθεση με θέμα την αρχαία Ελλάδα στην Σικελία, κάτω από την αιγίδα της περιφέρειας Σικελίας, του Δήμου των Σιρακουσών, αλλά και του Βατικανού. Ένα δεύτερο θέμα που αναφέρθηκε ήταν η δημιουργία του κύκλου στη Σπάρτη, δηλαδή μία ένωση με έδρα της Σπάρτη, των πόλεων απικιών της Σπάρτη, αλλά και των πόλεων οι οποίες έχουν το όνομα Σπάρτη σε όλο τον κόσμο, που είναι πάνω από 10. Ναι. Αυτός ο κύκλος θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να έρθει κόσμος από όλο τον κόσμο στη Σπάρτη για να γνωρίσει την πόλη από όπου έχει πάρει και το όνομα η πόλη που ζει. Ένα τρίτο θέμα ήταν η τουριστική ανάπτυξη με βάση το πολιτισμό της και η δημιουργία ενός περιπάτου ο οποίος θα βρισκόταν πάνω σε 50 σημεία στην ευρύτερη περιοχή της Σπάρτης, για τα οποία έχουμε καταγεγραμμένες αναφορές στον χάρτη του Ανάχαρση, είναι δηλαδή τα σημεία που βρισκόταν το παλάτι της Γερουσίας, η τάφη των βασιλέων, τα συσίτια, η φυδίτια κλπ. Κλπ. Επίσης μιλήσαμε για μια ανάπτυξη του εναλλακτικού τουρισμού στη Σπάρτη με βάση το Sparta Trail και το Daietos Trail, είναι βλακωνικά δίκτυα μονοπατιών. Την ένταξη των Χρυσάφων και των Μυστρά στο Βυζαντινό Δρόμο, είναι ένα δίκτυο θρησκευτικού τουρισμού. Και τέλος, το πιο σημαντικό ίσως, η συμμετοχή της Σπάρτης στη γέφυρα Ελλάδος κάτω Ιταλία, συμμετοχή δηλαδή στις ετήσιες εκδηλώσεις οι οποίες θα ξεκινήσουν το 2024 στην Κόρινθο και οι οποίες αναμένουμε να έχουν πάνω από 1 εκατομμύριο επισκέπτες. Αυτή η δράση θα είναι κάτω από την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού και θα συμμετέχουν όλοι και οι 5 Δήμοι της Κορίνθου, το Επιμελητήριο κλπ. Κλπ. Είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τη Σπάρτη να παρουσιάσει τους τουριστικούς προορισμούς της, αλλά και γενικότερα και την καλλιτεχνική της δημιουργία, αλλά και όλα τα άλλα στοιχεία του πολιτισμού της, τα οποία είναι παγκοσμίως γνωστά. Παρόν σε αυτή τη συνάντηση ήταν και ο κύριος Σπύρος Ελίμος, ο τεταλμένος σύμβουλος πολιτισμού, έτσι δεν είναι? Ο κύριος Σπύρος Ελίμος, συναντηθήκαμε μαζί του σε ένα δεύτερο χρόνο. Ο κύριος Σπύρος μας άκουσε, ο κύριος Ελίμος μας άκουσε πολύ προσεκτικά για πάνω από 2 ώρες. Και είχαμε μια πολύ παραγωγική συζήτηση. Μάλιστα. Θα ήθελα να πω ότι η εντύπωση που είχα από αυτή τη συνάντηση και με τον κύριο Σελίμο και με τον κύριο Δήμαρχο είναι ότι τουλάχιστον στο θέμα του πολιτισμού η νέα Δημοτική Αρχή βαδίζει βάση σχεδίου που θέλει να κάνει μια συνολική παρουσίαση του πολιτισμού της Σπάρτης και όχι αποσπασματικούς χορούς και εκδηλώσεις οι οποίες ουσιαστικά δεν προσφέρουν πολλά πράγματα αλλά μάλλον ξοδεύουν το δημόσιο χρήμα. Ναι. Και θα ήθελα να καταλήξω για κάτι
πολύ σημαντικό. Υπάρχει μία ανάγκη στο Δήμο της Σπάρτης. Καταρχάς, η Σπάρτη, όπως όλοι γνωρίζουμε, δεν βρίσκεται σε μία καλή κατάσταση, έτσι, σε όλους τους τομείς. Ναι. Ένα πράγμα πολύ βασικό που τους λείπει είναι υπηρεσίες ψηφιακής διακυβέρνησης, καθώς και υπηρεσίες πιστοποίησης και ελέγχου των συστημάτων ποιότητας. Είναι η καρδιά βάση της οποίας στηρίζεται όλος ο μηχανισμός της Σπάρτης και είναι και ο λόγος που βρίσκεται στη σημερινή κατάσταση, την οποία την παρέλαβε από την προηγούμενη δημοτική αρχή. Αυτά τα λίγα θα ήθελα να σας πω. Κάτι αντίστοιχο με αυτό που είπατε τώρα λειτουργεί σε κάποιον άλλον Δήμο της Ελλάδας για τις ψηφιακές υπηρεσίες? Νομίζω λειτουργούν όλοι οι σοβαροί Δήμοι, λειτουργούν με βάση πιστοποιημένων συστημάτων ποιότητας. Θα ήθελα να πω ότι η προηγούμενη δημοτική αρχή, όταν ρώτησα τον κύριο Δούκα, μου είπε ότι υπεύθυνος αυτών των συστημάτων ήταν δεν θυμάμαι, ο αντιδήμαρχος... τέλος πάντων, έτσι κι αλλιώς τώρα... Ο οποίος όμως προφανώς δεν είχε γνώση του θέματος, και αν γίνει ο ένας οποιοσδήποτε έλεγχος αυτή τη στιγμή στο Δήμο της Σπάρτης, θα δούμε αυτές τις ελλείψεις. Δηλαδή τα συστήματα είτε δεν υπάρχουν, είτε δεν λειτουργούν κανονικά. Μάλιστα. Τώρα βρήκαν ενδιαφέρουσες αυτές τις προτάσεις που κάνατε και ο κύριος Σελίμος και ο δήμαρχος, ο κύριος Βακαλόπουλος. Σας ξαναλέω, ο κύριος Σελίμος συζήτησε μαζί μου επί 2 ώρες, έτσι, το χρονομέτρησα, υπήρχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση και νομίζω ότι η Σπάρτη, και αυτή είναι και η συνολική εντύπωση που είχα, ότι η Σπάρτη επανέρχεται σε μια κανονικότητα η οποία είχε λείψει την τελευταία δεκαετία. Τώρα πόσο καλά θα πάμε, αυτό θα το δούμε. Όμως σίγουρα θέλει χρόνο όλο αυτό, θέλει χρόνο. Και νομίζω αυτή είναι και η εντύπωση των δημοτών, ας πούμε, από το πώς κινείται η Δημοτική Αρχή σε έργα όπως η Παλαιολόγου κλπ. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια σοβαρή προσπάθεια ανασυγκρότησης της πόλης. Νομίζω ότι θα επιτύχει. Μακάρι, μακάρι. Κύριε Σοκαρά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Εγώ σας ευχαριστώ.